Γεια σας παιδες, Gaming Recipe εδώ, καλώς ήρθατε. Μισό λεπτάκι. Όπως έλεγα λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο όχι Star Wars. Έχω μπερδέψει όλα τα παιχνίδια. Black Myth Wukong. Απίστευτη παιχνιδάρα, έτσι. Απίστευτη παιχνιδάρα και προσπαθώ ακόμα να διαβάσω από διάφορα άρθρα στο ίντερνετ για να καταλάβω πλήρως το lore. Κάτι το οποίο νομίζω δεν θα καταφέρω, αλλά τέλος πάντων, αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή, αυτό που θα δείτε μάλλον αυτή τη στιγμή, είναι το πώς είναι κάτω το ποσάκι της προηγούμενης περιοχής. Αυτό τον αρκουδιάρι, τέλος πάντων, με τις φωτιές. Τον φλεγόμενο αρκούδο. Ναι. Και μόλις τον νικήσω, θα ακολουθήσει ένα πολύ όμορφο cinematic, πολύ ενδιαφέρον cinematic, το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ να παρακολουθήσετε, γιατί εξηγεί λιγάκι το lore του πρώτου chapter. Okay. Μόλις το κάνετε αυτό, είναι περίπου 20 λεπτά και όσοι δεν βαριέστε, κάντε το please, αξίζει, πιστέψτε με. Θα τα πούμε λοιπόν σε λιγάκι και θα συνεχίσουμε στο chapter 2. Επιτέλους, θα αλλάξουμε λίγο περιβάλλον. Τα λέμε σε λίγο. No!
spare your sorry life for today. Fortune is no longer on your side. No one comes to your aid. All I need is to take it elsewhere and rebuild everything anew. Great, the sage. Oh, pardon me, young sage. Mercy, young sage, have mercy. I was just a pawn of the celestial court. If given a choice, who dared to challenge the mighty wrecker of the celestial palace? His words ring true. No matter how daring he was, he had not the nerve to harm the great sage. There must be someone else pulling all the strings. Exactly, and this thing is eerie. I had no idea how to make use of its power. Except to enshrine it up there, tricking lesser Yaoguais into offerings. If you pardon me, I'll go back to Guanyin to atone for my actions and be put back on the engaging band. You will never see me out there anymore. I know his nonsense. Go now, little monkey. Go and retrieve the great sage's relic. Yeah!
Master, it still puzzles me. A monk's lust for gold should be quelled. Why does Elder Jinche still cling to that one Kasaya? Bereft of that Kasaya, how shall they show the world their ties are cut and their lust is quelled? Across streams, over hills, and through the black wind your blood has spilled. Wolves howl, snakes wind, flames lick, and the smoke blinds. Stumble on the lesser, lame, crash before their betters, shame. With such clumsiness, what destiny do you claim? As the small fish catches its prey, the bigger lurks behind. Who is the bigger fish? I can't see it. As for the prey and the small fish, they are swimming everywhere. A mere human, blessed with a lifespan nearing 3 centuries, yet he was never sated. He just had to seize that one Kasaya. Centuries of devotion undone by a moment's greed. In the end, a lost soul became him. How pathetic. A fine guardian for Guan Yin he could have been. Yet he came back here to daydream immortality. Sadly, he had the greed, but lacked the pluck. He could fool his followers, but not himself. His destiny was sealed the moment he donned that band. Which deities do most abound upon the earth? The keepers, surely. Though humble in rank, nothing in the mortal world escapes their eyes. You'd be wise not to spurn their kind, for who knows what powers stand behind them. In his last life, the monk was Jinchanzu, the second disciple to Buddha in the West. Yet his arrogance led him to disregard the Dharma teachings, and as a result, the Buddha cast him down to the mortal realm. He was destined to face 81 trials throughout his journey. The fire for that Kasaya was merely the 11th. Δεν τα πήγα και άσχημα, νίκησα το αρκουδιάρι και είμαστε... Καταρχάς, αυτό είναι θεϊκό, έτσι. Δεν το έχω ξαναδεί σε κανένα άλλο game και μ' άρεσε πάρα πολύ έτσι όπως το φτιάξανε. Ήταν πολύ ωραίο, πολύ ενδιαφέρον και το κάθε πράγμα διηγείται κάτι. Ωραίο. Λοιπόν, τέλος πάντων. Next chapter. Φύγαμε. You're about to start the new chapter. Yes, γι' αυτό και πάτησα next chapter. Για να δούμε. Chapter 2. Yellow Sand, κίτρινη άμμος, Desolate Dusk. Wow. Μάλλον θα πάμε στην ερημιά, έτσι. Το λέγαμε αυτό. Μη σποιλάρεστε από αλλού, όσοι το βλέπετε μαζί μου. Για να το βγάλουμε έτσι, να το ευχαριστηθείτε. Α, θα το βάλω ήχο κλίση στο κινητό. Νομίζω θα πέσει η ροκιά, έτσι, δυνατή. Με τι τραγουδάει? Oh my god, αυτό είναι γαμάτο. Το βλέπετε, δεν το βλέπω μόνο εγώ, έτσι, δεν έχει κεφάλι. Μη friend. Τι έπαθα, γιατί είναι τα βέλη μέσα μου. Haste makes waste.
I'll lend you a hand. Okay, σίγουρα είμαι εγώ. Αυτή είναι η αδειμασία μου. Oh shit, πες μου. Φίλε, okay, εάν είναι δυνατόν, μόλις τώρα γούσταρε το παιχνίδι ακόμα περισσότερο. Wow! Τι γαμάτη σκηνή ήταν αυτή. Δεν θέλω να φύγει ο τύπος από εδώ. Γιατί μου άρεσαν τα κομμάτια του. Δεν κατάλαβα λέξη, γιατί σιγά μην διαβάζω υπότιτλους σε ένα τραγούδι, αλλά... Ήταν υπέροχο και ας μην το καταλαβαίνω. Ήταν γαμάτο. Wow, okay, μ' άρεσε η εισαγωγή. What the fuck? Okay, αυτό είναι το νούμερο 2, καλώς όρισμα. I think. Okay, let's go, πριν πεθάνουμε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Θα μαζέψω ό,τι μπορώ να μαζέψω στα γρήγορα. Φίλε, δεν αστοχούν οι τύποι, έτσι. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν ξέρω καν γιατί τρέχω εδώ. Who goes there? Not you again. Φαντάζομαι πως πρέπει να πάω εκεί για να διαλύσω αυτούς τους τύπους. Μισό λεπτάκι. Yep. Μπορούμε να βάλουμε αυτό που ήθελα να βάλουμε. Δεν ξέρω φυσικά που είναι. Yep. Αυτό εδώ πέρα είναι. Στο Martial Arts. Okay, οπότε... Τώρα... Δεν λειτουργεί. Απλά προχωράει. Θέλω να τρέχεις, γιατί δεν μπορείς να... Anyway, θα το μάθουμε σε λίγο. Let's go. Okay, πάει από το καλό στο καλύτερο, πάει. Ευχαριστώ που κατέβηκες. Well, okay, οι αντίπαλοι έγιναν λίγο πιο δυνατοί. Λογικό. Τα βατράχια είναι τα ίδια. Okay. Να ανέβω πάνω. Να σκοτώσω αυτούς. Θέλω να πάω παντού. Φυσικά το παιχνίδι δεν σε αφήνει να πας παντού. Πώς θα πάω εκεί. Συγγνώμη. Υπάρχει κάποιο μονοπάτι εδώ. Yes, υπάρχει μόνο. Oh, hello. Okay, okay, stop, stop. I'm so funny. Εσύ θα κάτσεις εδώ. Τι γαμάτη κίνηση. Okay. Πάσω με ένα λεπτάκι. Νομίζω... Nope, δεν μ' αφήνει να πάω πουθενά. Υπάρχει και μεγάλο μονοπάτι από εκεί, οπότε φαντάζομαι πως πάμε από εδώ πρώτα. Ναι, θα βαρέσεις. Okay, let's go. Γιατί έπεσες κα... No! Okay, είναι μαϊμού, δεν νομίζω να πάθει και τίποτα. Φίλε! Ναι, είναι ένα γαμάτο παιχνίδι, έτσι. Wow, αν αυτό το πράγμα είχε ελληνικούς υπότιτλους. Wow, είναι ένα God of War μετά. Απλώς, νομίζω οι Κινέζοι, όποιοι το έφτιαξαν αυτό το game, νομίζω το έφτιαξαν για τους Κινέζους παίκτες, οι οποίοι ξέρουν αυτή την ιστορία από μικρά παιδιά. Εμείς που δεν ξέρουμε τίποτα, well, είναι το ίδιο πράγμα. Φανταστείτε τώρα να δώσετε τον God of War να το παίξει ένας Κινέζος χωρίς να ξέρει τίποτα για τον Κράτο, για την ελληνική μυθολογία κτλ. Κτλ. Όχι ότι αναφέρεται στη μυθολογία, αναφέρεται σε ένα ψιλογοτεχνία, σε ένα μυθιστόρημα. Ένα πολύ διάσημο μυθιστόρημα. Τι είναι αυτό? Lambrew drinks. Α, οκ, πήρα κάτι να πιω. Γι' αυτό ήρθα εδώ. Μάλλον θα είναι κάτι σημαντικό αυτό, ε. Πάμε. Πάμε να δούμε τον νέο κόσμο, λοιπόν. Μην ξεχνιόμαστε. Κάντε ένα like αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε για να το συνεχίσουμε. Πάμε δυνατά. Το πρώτο επεισόδιο απλά τάσπασε, έτσι. 10.000 προβολές. Το κανάλι μου έχει να πάρει 10.000 προβολές σε βίντεο. Δεν ξέρω και πόσα χρόνια. Οπότε χάρηκα πάρα πολύ. Ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι δυνατά. Βγάζω όσο πιο συχνά βιντεάκια μπορώ, παιδες.
Βλέπω ότι το προηγούμενο δεν το είδατε αρκετή, οπότε δεν βιάζομαι. Θέλω να προλαβαίνετε κι εσείς. Δεν έχει κάτι από εδώ, βλέπω. Έχει κάτι από εκεί. Φυσικά θα έρθεις. Άσε με, μαζεύω λουλουδάκια. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Okay, that was cool, but... Νόμιζα ότι μπορώ να τρέξω. Γιατί δεν μπορώ να τρέξω με αυτό το πράγμα? Wow. Nice. Υπάρχει και ένας... Oh my god. Hey, hey. Κρίμα που δεν του κάνει damage αυτό, έτσι. Υπάρχει ένας βάτροχος και από πίσω μου. Έχουμε καιρό να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη στάση. Ευχαριστώ, πάμε. Καλό, πολύ καλό. Πάρα πολύ ωραίο. Τα εξερευνώ έτσι στα γρήγορα. Για να μην ξαναπέζω μετά το ίδιο πράγμα μόνος μου. Και αν έχει κάτι να βρούμε, να κάνω... shit, well... This is a big frog. This is a huge frog. Πάμε εκεί, υπάρχει κάτι για... Υπάρχει δρόμος να κόψω από κάπου. Νομίζω ότι δεν έχουμε, έτσι. Είναι ένας μεγάλος βάτροχος. Ποιο είναι το χειρότερο που μπορεί να μας συμβεί? Υπάρχουν και μικροί γύρω του. Από ό,τι φαίνεται όχι. Να σου γαργαλίσω, δηλαδή. Nope. Ωραίος. Γαμάτο αυτό, ό,τι και αν είναι. Ω, κραπ, οκ. Ω! Με φάγε! Μη! Μη με φας! Hey! Oh, this is great, ρε φίλε. Τι γαμάτος βάτραχος. Οκ, let's go, let's go. Τα πόδια του μέσα, ρε φίλε. Δεν έχω πολλές δυνάμεις στη διάθεσή μου. Ωραίος. Αυτό τον κατέβασε. No. No. Α! Ακολουθάνε εμένα! Φυσικά ακολουθάνε εμένα! Αυτό θα το κατεβάσει λίγο. You're dead. You're dead. Evil repelling medicament. Formulas. Οκ. Okay. Πήραμε κάποια φόρμουλα. Tactile materials. Και δεν ήταν τόσο δύσκολο. Τον είχαμε. Μετά από αυτούς που πολεμήσαμε, δεν φοβάμαι. Portraits updated. Οκ. Okay. Μπορούμε να πάμε και στο journal, έτσι. Meditation spots. No. Portraits. Και να δούμε, ξέρω εγώ, τα πάντα. Yagwai Kings. Yagwai, από όσο κατάλαβα, σημαίνει τέρατα. Οπότε ο Black Wind King ήταν αυτός που πολεμήσαμε. Και Black Bear ήταν αυτός που μεταμορφώθηκε, τέλος πάντων. Και φυσικά μπορούμε να διαβάσουμε τα πάντα για αυτόν. Βέβαια, αυτό στα ελληνικά και σε ένα παιχνίδι... Κοιτάξτε πόσα γράφει! Σε ένα παιχνίδι όπως God of War, που ξέρουμε τη μυθολογία, ήταν ακόμα πιο ενδιαφέρον να το κάνεις. Αλλά... Yeah, okay. Άμα ενδιαφέρεις θα το κάνουμε, που δεν νομίζω να θέλετε κάτι τέτοιο. Τι είναι αυτά? Α, προς εδώ με πάει, okay. Ευχαριστώ. Στο λεπτάκι, θέλω να ψάξω τα πάντα. Δεν είναι... Όχι. Έλα που δεν με αφήνεις να πάω εκεί. Οκ, κάτι έχει και εδώ.
Yes. Meditate. Ας κάνουμε λίγο meditate. Αναβαθμίζουμε σιγά σιγά. Κατάφερα και βρήκα δύο silk, δύο μετάξια τέλος πάντων, και κατάφερα να φτιάξω την πανοπλία που βλέπετε, εκτός από το κάτω μέρος που είναι τα πόδια τέλος πάντων. Προστασία για τα πόδια και για τα χέρια. Αυτά θέλω να ακόμα δει. Που νομίζω στο chapter 2 θα αρχίσουμε να βρίσκουμε silk πιο εύκολα. Πάντως είναι ένα από εκείνα τα γκέμερ εσείς. Ένα από εκείνα τα γκέμερ. Ξέρετε ακριβώς τι εννοώ με αυτό. Νόμιζα, εκεί έχει σπίτια, δεν θα με αφήσει, τέλος πάντων. Νόμιζα ότι θα χάνουμε, νόμιζα ότι χάνουμε στο δάσος. Νομίζω θα χάνουμε περισσότερο εδώ. Αυτά δεν είναι will, γι' αυτό τα σπάω. Και γενικά τα σπάω, γιατί είμαι και με γκρέσπι. Anyway. Εσύ είσαι κάτι που δεν πολεμάω. Πάλι καλά. Αυτός έτρεχε από μένα στο πρώτο chapter. One of my formulas was swallowed by a petty frog. Ναι, το πήρα πίσω. Stay and help. A deity like myself will not short you. Deliver, ναι, τον νίκησα ήδη. Τη φόρμουλα την έχω. How wondrous! You could. Man follows earth, earth follows sky, sky follows Tao, Tao follows nature. Έφτισε, νομίζω έφτισε. These common pills, I grant you. Okay. Hereafter, you may craft more yourself at the shrines. Oh yes, επιτέλους. I must retrieve a furnace forthwith. Pray forgive my departure. Evil repelling medicament, επί δύο. Οπότε, πια μπορούμε να καταφτάνουμε με Evil Repelling Medicament. Χριστέ μου. Το οποίο δεν έχω ιδέα τι κάνει, αλλά... Yeah. Τα μάθουμε στην πορεία. Πάει και από εδώ. Okay. Πάμε πρώτα από εδώ. Να ξεκλειδώσουμε κανένα shrine, λογικά. Βρέχει μου... Όχι, δεν βρέχει. Ω, πάει και από εδώ. Τέλεια. Έχω ήδη χαθεί παιχνίδι. Absorb, yes. Το wheel είναι πολύ χρήσιμο. Και μαζί είναι υπόλοιπο. Guard the gate and check every house. There's a bounty for that operator. Ναι. Πάει όμως και από την άλλη μεριά, guys. Okay, πάμε να καθαρίσουμε πρώτα εδώ την έπαυλη. Well, διαλύεσαι με κάποιο τρόπο. My god, ρε φίλε, την κατάλληλη στιγμή περίμενε. Okay. Δεν είσαι τίποτα για μας πια. Yes, το θέλουμε αυτό, ό,τι και αν είναι. Open. Wow! Πιάσαμε φωτιά! You come our way. Surely you will pay. Okay. Βρήκα ένα shrine γιατί μόλις έχασα. Δεν ξέρω αν πήγα από αλλού ή πήγα
στο ίδιο μονοπάτι, θα δούμε σε λίγο. Λοιπόν, the rest, okay. Craft weapons. Yes, έχουμε άλλο weapon. Wind bear stuff. Θα έλεγα να το φτιάξουμε. Όχι, πού είναι. Αυτό εδώ πέρα. Attack, yes. Hold to craft. Τέλεια. Equipped. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Καινούριο όπλο, craft armor. Έχουμε κάτι καινούριο εδώ. No. Εδώ έχουμε κάτι καινούριο. Φίλε, μόλις έφτιαξα την προηγούμενη πανόπλη, αυτή είναι εδώ πέρα και μου έβγαλε μια καινούρια. Και φυσικά δεν έχω. Έχω silk, δεν έχω wheel αρκετό. Defense, παραπάνω defense. Well, θα πάμε με αυτήν φυσικά. Why not? Equip, yes. Αχ, 19, ναι, δεν έχω wheel. Οκ, το wheel είναι κάτι που μαζεύεται γρήγορα. Νομίζω είμαστε εντάξει σε αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε. Δεν έχω ιδέα από πού θα συνεχίσουμε. Έχω καταμπερδευτεί σε αυτό το. Well, κάπου έφτασα. Sandgate Village. Χωρίς να το θέλω έφτασα σε αυτό το χωριό, αλλά anyway. Ελπίζω να είμαι ευπρόσεκτος εδώ. Oh my god, πες μου ότι έχουν όλοι βέλη! Α! Δεν θα επιβιώσω από αυτό, δεν τους πλησιάζω καν. Θα νικήσω πρώτα αυτόν τον τυπάκο. Thank you, τυπάκε. Και τώρα θα κάνουμε ένα τροχάδι ίσως εκεί. Αχ, κραπ. Ίσως έχει πράγματα και εδώ όμως. Yeah, δεν πρόκειται να με πετύχουν έτσι. I don't worry about that. Φίλε, κοίτα εδώ πέρα. Χαμός. Θα πάω από την πίσω πόρτα. Α, okay. Εδώ είχαμε έρθει και πριν. Καλό θα είναι να νικήσουμε αυτό το τύπο πρώτα. Θα κρυφτώ εδώ. My god, ρε. Stop it, motherflapa. Okay. Wow. Βγάζει καπνό. Αυτό είναι γαμάτο. Okay. Αυτό το κάνει πολύ damage. Oh, wow. Καλά που έχω αυτό για τη φωτιά. Φίλε, ο τύπος δεν αστείευεται, έτσι. Bye bye. No. Θα εκραγεί. Φίλε. Μπορώ να πάρω αυτές τις στάβνες. Ευχαριστώ. Δεν είχαν. Α, είχαν wheel. Κοίτα εδώ. Τα πάντα έχουν wheel μέσα. Τι γαμάτο. Οκ, πάμε να τα ψάξουμε όλα αυτά γρήγορα. Πριν εμφανίσει το αδερφάκι του και τέτοιο. Δυσκόλεψαν τα πράγματα πάντως. Αυτό βλέπω. Και φυσικά έγινε πιο ενδιαφέρον το game. No freaking no. Son, I hear you loud and clear. Γιος σου είναι αυτός? How can I not know your sufferings? But before our master returns from the valley, we've got to tough it out. Tough it out to survive. The lads went out to see the altar the other day. Said it's stinking worse than ever. And covered in bones. Not from men or livestock, but littered in the remains of our kin. Curse that furry jackass. Ooh, just wait. Wait until Master hears about this. Hush. Hush, you fool. Our restoration. We can't say it out loud now. Έρχομαι εγώ. Έτσι απλά, έρχομαι.
Είναι πάνε... είναι βλάκας ο δικός μου. What's that smell? Oi, that's fresh meat. Delivering itself all the way to this... Γιατί ήρθα! Oh, no. Oh, τέλεια, είστε δύο. Oh. Oh, αυτό δεν μ' αρέσει. Αυτό είναι μάχη. Και okay, μπορώ να κάνω κι εγώ αυτό το πράγμα. Αν δεν με σκοτώσεις. Δεν σε καλώσει καθόλου. Με πετυχαίνει κάθε φορά που το κάνει. Θα πάρεις φόρα ή κάτι τέτοιο. Περίμενε. Νομίζω ο άλλος μου πετάει βόμβες. Yep. Είμαι αρκετά σίγουρος πως ο άλλος μου πετάει βόμβες. Οπότε ας τον οδηγήσουμε στην κολόνα στην οποία κάθεται. God damn you. Εδώ είναι ο μπαμπάς σου. Χτύπα τον. Nope. Πήγε στην άλλη κολόνα. Μπορώ να τη διαλύσω. Ω, μπορώ να τη διαλύσω λέει. Nope, δεν μπορώ. Όρμα ρε άθλιο κάθαρμα. Κακάσχημο πλάσμα. Okay, νομίζω πρέπει να... What? Ωραία, έπεσε η κολομάη μου. Καλό θα είναι να τη διαλύσουμε ίσως. Wow, πρέπει να αγαπάει πολύ τον μπαμπά του ρε. Ωραίος. Δεν έχω ιδέα πως έγινε αυτό ρε. Μη χτυπάς τον μπαμπά μου λέει. My god, τον έχεις δει τον μπαμπά σου. Είσαι σίγουρος ότι είναι δικό σου? Είναι δύσκολη. Ωραία, πάει ο μπαμπάς του. Λογικά... Oh shit, τώρα νευρίασε. Τώρα νευρίασε ο γιος. Are you kidding me? Oh, let's go. Wow. Oh, έχεις τέτοια κόλπα, ε. Το ξέρε το κάθαρμα. Φίλε, έχω πολύ λίγη ζωή. Oh no, τι κάνει ο τύπος ρε φίλε. Ένα λάθος και τι κάτσαμε. Δεν έχω τίποτα απολύτως. No. Τι κάνει ρε μαλάκα! Oh, δεν πίστευα ότι θα το καταφέρω. Καλά, σιγά μην ψόφισε.
Θα έχει πέντε φάσεις ακόμα τώρα. Πού ήρθα, τι είναι αυτή η ερημιά που φτάσαμε. Είναι ζόρικα τα πράγματα. Αυτός μου αρέσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ, φίλε. Θα ακούσαμε να έχω τέτοιο χαρακτήρα. Έχει πιασάρικη μουσική, ρε φίλε. Μ' αρέσει. Για κάποιο λόγο θέλω να σε παλέψω πάρα πολύ, δεν ξέρω. Silk, πήραμε και δύο Silk. Let's go. Κοίτα πως ακούγεται αυτό όμως. Τι γαμάτο. Materials. Δεν ξέρω και εγώ τι έχω. Αυτό τι είναι? Είναι μια γέφυρα στον οποίο μπορώ να περάσω. Λες και το παιχνίδι έγινε παραπάνω έτσι ανοιχτού κόσμου. Τι είναι αυτό, ρε μάλλον. Hey, από πού βγήκες εσύ τώρα? Θα ψοφήσω από αυτό το πλάσμα τώρα, θα δείτε. Κοίτα εδώ! Δεν το πιστεύω ότι θα πεθάνω από αυτό. Δεν το ρισκάρω, συγγνώμη, boys. Δεν το ρισκάρω. No freaking way. Σηκώνεται. Δεν σηκώνω. Από πού βγήκε αυτό, νομίζω τράβηξα ένα λουλουδάκι εδώ πέρα, μια ρίζα και βγήκε αυτό αντί για το λουλουδάκι. Okay. Yep. Μπορεί να ψοφήσουμε αν δεν καταρρευτούμε. Δεν θέλω να σταματήσω να το παίζω χωρίς πλάκα. Μην εμφανιστεί κάτι άλλο. Second Rat Prince. Spirit. Oh, καινούριο Spirit. Οκ, καλό αυτό. Αυτό τι θα μας σώσει. Required steadiness of stone, keenness of tiger. Για να περάσω την πόρτα, really? Αχα! Μας λέει τι να κάνουμε. Α, έχει και άλλα πράγματα. My god, ρε φίλε. Και το μας λέει ακριβώς το τι να κάνουμε για να περάσουμε αυτή την πόρτα. Θα χρειαστούμε κάποια tokens. Εν τω μεταξύ είμαι πίθηκος, θα μπορούσα πολύ εύκολο να περάσω από το πλάι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ξέρετε τι, θα σταματήσω εδώ πέρα. Δεν θέλω να βγάλω μεγάλα επεισόδια, αν προλαβαίνετε και εσείς να βλέπετε. Και... yes, οπωσδήποτε θα κάνουμε rest. Και ναι, θα το πούμε στο επόμενο. Από ό,τι φαίνεται έγινε λίγο πιο ανοιχτού κόσμου το παιχνιδάκι. Θα πρέπει να ψάχνουμε περισσότερο. Μάλλον να νικήσουμε κάποιους αντιπάλους για να ανοίξουμε αυτή την πόρτα. Δεν έχω ιδέα. Στη τύχη τα λέω. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Πώς ρίξουμε με οποιοδήποτε τρόπο θέλετε. Υπάρχουν διάφορα πράγματα στην περιγραφή που μπορείτε να κάνετε. Και θα το πούμε στο επόμενο. Γεια χαρά. Peace.